το βάρασε. Μίλα από χίλιο, τα φιλαράκια. Βαράτε. Δεν ξεκινήσαμε ακόμα. Νομίζεις. Πάτε, τελείωνε, αργείς. Το ξυρίσαμε. Αξιρισιές ο Γιάννης. Αξιρισιές είμαστε. Ρε μαλάκες πολλά. Έλα. Κάτσα. Τι έλα. Και πώς είναι μαυρισμένος και Θα σε βάλω εγώ, 3 χρόνια σε πιάσε. Λοιπόν, φρόντιμα. Ανάποδα την έχεις. Μη μιλάς. πολλά λες. Περίμενε, σιγά. Μην με πιέζεις. Όχι ανάποδα. Σας και πολύ καλή να κάνεις φωτογραφίες. Βγάλτε την Κούπα να φας και εσύ. Αυτό είναι για το άλλο Όχι στη μέση. Σας ξύξερα εγώ. Να είσαι στον ήλιο πάνω και βάλει. Αλλιώς ανάποδα. Βάρα στα μπούτια. Στα μπούτια βάρα. Στα μπούτια δυνατά. Εσύ μάλακα λίγες γλιτώσεις. Ανάποδα είπαμε να τη βάλεις. Αυτή θα βάλω ανάποδα. Βάρα και καμιά χαστούκα βάρα. Στα μούτρα δεν κάνει. Κάνει, δεν πειράζει. Ο άλλος πήγε μελανιασμένος στο χωριό στην Κησιά. Και τι είναι εδώ. Τι κάνει. Δεν κάνει. Στα μπούτια. Γρήγορα θα αρχίσουμε το Στα μπούτια. Εσύ μαλάκα είναι τα σαπογιάννα για να δίνεις τώρα. Μαθαίνει τα έτοιμα. Τελείωνε. Γρήγορα. Όποιος σε λαμπάει κανένα δόλο μαγεί. Έλα τώρα κι εσύ από εδώ γιατί... Έλα, πάρεσα εγώ. Πάρεσα. Εσείς δεν περιμένω. Έλα. Εμένα και ξέρεις πως θα μην λέει ότι το κάνω και βίντεο. Όχι, το φαλενάκι. Δεν κάνει το φαλενάκι. Λάθο βανελάκι. Κάμισο. Όχι, Τι που κάνεις, εσείς αναποδητικά. κανένας δεν βοηθάει στο τίσιμο πάντως, Αναποδητικά. Μόνος μου τίνομαι τόση ώρα. Α, ωραίο που κάνω. Δεν είναι αυτό το που κάνεις, εκείνο είναι το που κάνεις. Το παντελόνι πρώτα, ρε. Αυτό δεν το ήξερα. Ρεζέρβα είναι, Το παντελόνι πρώτα. Λάθος που κάνεις όμως. Ας κάνουμε το Αυτό το διάλεξω εδώ γιατί δεν τροφήξαμε. Παιδιά, πολύ ξυλοτρόφι. Δημήτρη, προτιμώ το δικό σου χέρι. Σίγουρα. Άντε, έλα κούμπωσε. Έλα κούμπονε. Έλα Αλέξη. Έλα τώρα Αλέξη. Έλα τώρα Αλέξη. Τα πούτια βαράτε. Το γαμπρό Κούμπονε. Ρε κούμπονε ρε. Μην αργείς. Δώσε και χαστούκα. Αυτό δεν θα βαρέσω. Ρε, εδώ ρε. Όχι, μόνο το γαμπρό θα κάνουμε εξέλιξη. Βαράτε. Μια μάλακα. Κούμπωσε. Κίνησαν τα πόδια του. Το γαμπρό είπαμε παρακαλώ. Άρχισε την αξιό να μην λίγο. Έξω τι έχει με την τάξη. Θαμένος είναι. Ρε βαράτε και αυτό που δίνει. Μην κουνιέσαι, πάρε εδώ. Κάτσε, μέχρι πάνω. Βαράτε ρε. Στα μπούτια ρε. Χαμηλά, μην τσαλαβάς. Χαμηλά. Κούμωσο, ρε. Εσύ πυριστάρετε ρε. Στα μπούτια ρε. Μην κουνιέσαι, ακίνητος. Βάλτε ένα καλά για κουβάκι. Ό,τι δεν βάζεις καλά, έχει σφαλιάρα. Τελείωνε. Για εδώ να έκασε. Όχι, τέλος, άστο έτσι, έτσι μπρουτάλ. Ακόμα με την κάλτσα βάλαβες. Δώσ' τον εννιά. Δώσ' τον εννιά. Άντε να την έβαλες. Καλώς είναι αυτός, βαράει καλά. Καλά γίνεται. Τα βουτιά. Μια τσιμπησιά θες. Παντελόνι. Άντε παντελόνι. Παιδιά, η καρτίτσα που είναι. Η καρτίτσα πρέπει να πάρει το παντελόνι. Άσε ρε τώρα τι ξυπνάδες ρε.
Δημήτρη, πολύ πίσω σε βλέπω. Ναι, Δημήτρη, γιατί τόσο πίσω. Τι, μόνος μου. Μία θα δώσω. Φεύγοντας. Πάρτο! Αργούμε. Το μπουτάκι. Τώρα, θα μπορούν να βαράνε. Οι συμπιτητές λίγο να βαρέσουν, οι συμπιτητές. Ναι, δεν πάει. Έλα ρε, βαράτε κι εσείς ρε. Αυτή είναι καλά παιδιά, από εδώ θα σύνομαι. Άντε πάμε διάλειμμα. Από εδώ παιδιά. Αυτή είναι καλή. Αυτή είναι καλή. Βάρα εκεί, βάρα εκεί και ούτω ασύ. Άλλος κουμπτάει κιόλας. Δυνατά ρε, να τσούσει, δυνατά. Δυνατά, συγγνώμη, μπουτάκια βαρέσαμε. Βαράτε. Τώρα θα ξεντηθεί, θα ξαναβαρέσουμε λίγο βάση. Κουμπάρες να το δει. Ρε μαλάκες, όντως μόνο εμένα βαράμε. Άντε ρε. Γαμπρός είσαι. Ας πρόσεχες. Βάλε και τα χέρια στις τσέπες να μπουν καλά τα Ακόμα να φαίνεται το φανελάκι. Για κουδάκι, προπέλα θα βάλεις. Όχι ρε, τίποτα δεν βάλω. Ανοιχτά. Έτσι. Έτσι, ναι. Τι είσαι, τσελίγκας. Άρα πάει διπλό το ξύλο. Τώρα βαράτε τώρα όλοι μαζί. Δύο φορές. Μην έρχεσαι κατανοχή πάνε. Εκεί θα σε δίνουν τα ρούχα. παπούτσι. Πάρα το μόκο Ζωνάρι. Α, έχει ζωνάρι. Ζωνάρι, ζωνάρι εκείνο. Φαντάζει καλά πάντως ρε φαντάζει. Κουμπάρες.